Τώρα θα σας γαμίσω. Λοιπόν, έλα. Έλα. Όχι, θα με πάνω. Θα με πηδήξουν, όχι, θα με πηδήξουν, μανούλα. Όχι, δεν θα μου τύφουνε τον κόλλο μου, ναι. Όχι. Τρέξτε. Τρέξτε. Ας πάρει φωτιά ο κόλλος σας. Όχι. Θα σας γαμίσω. Θα σε πηδήξω πάρα. Θα σας πάρω μαζί μου. Σας πάρω μαζί μου. Τρέξτε. Τρέχα ρε παπάρι. Για σ' άξω και τρέχα. Ο κόλλος φαίνεται. Κάτσε να σε πηδήξω. Όχι, γιαγιά μου πεθαίνει. Όχι. Πέσε, όχι, κουράδατο. Όχι, δεν θα με πηγαίνεις. Σε κρατάω. Όχι. Σε κρατάω, είπα μου, καριόλα, άντε γαμίζου. Όχι, δεν θα σε γαμίσω. Να πας να πηδήξεις παλιοπόρνη. Έτσι. Όχι, δεν πηδήξω τι. Καλά. Πηδήξε όλη την γυναίκα σου. Όχι. Δεν θα παίζω. Πέθανε ο Καριόλι. Μαμά. Πάμε να φύγουμε παλιόκρια. Πράγματι την πουτσα, τραυματιό, το παιδί, το πεθάνει, όχι.